ρώτησες. Έκανα αυτή την επιλογή μετά από πολλή σκέψη και πολύ συναίσθημα. Όντας υποψήφιος και ευρωβουλευτής με τη Φωνή Λογικής στις προσεχείς εκλογές για το Ευρωκοινοβούλιο, επέλεξα εδώ την Ερμούπολη της Σύρου, την αγαπημένη Ερμούπολη, την αγαπημένη Σύρο, συμβολικά για πολλούς λόγους. Πρώτον, βρισκόμαστε στο κέντρο του Αιγαίου. Δεύτερον, βρισκόμαστε στην έδρα του νομού Κυκλάδων, στον οποίο ανήκω και από τον οποίο προέρχομαι. Και τρίτον, επέλεξα μια πολιτιστική πρωτεύουσα που πρέπει να είναι πολύ σύντομα η Ερμούπολης και ξεκινάω με αυτό που θα είναι μία από τις ιδέες που θα προωθήσω εφόσον με την ψήφο σας με στείλετε στο Ευρωκοινοβούλιο. Φίλες και φίλοι, η περίοδος που διανύουμε είναι από τις πιο δύσκολες και από τις χειρότερες που έχει βιώσει το ελληνικό έθνος. Η Ελλάδα κινδυνεύει να χάσει την ναυτικόστασή της. Το βλέπουμε στο δημογραφικό, όπου διάβαζα σήμερα και έχετε ακούσει κι εσείς συνεχώς, ότι σε 20 χρόνια οι Έλληνες θα είναι 7 εκατομμύρια. Γυράσκοντες κιόλας και μη ανανεούμενοι στις επόμενες γενιές από ικανό αριθμό νέων Ελλήνων που θα μπορούν να διαιωνίσουν το ελληνικό έθνος, το ελληνικό γένος και που ταυτόχρονα θα μπορούν να καλύψουν τις αναγκαίες θέσεις εργασίας, ώστε οι παλιότεροι να μπορούν έστω να συνταξιοδοτούνται. Το ζήτημα είναι πολλαπλής σημασίας και πολύ μεγάλης δυσκολίας. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Ήρθα για να πούμε τα βασικά ζητήματα που διακυβεύονται σε αυτές τις ευρωεκλογές. Θέλω καταρχάς να σας δηλώσω ότι, όπως όλοι ξέρετε και γνωρίζετε, δεν υπάρχει πια ο διαχωρισμός αριστερά και δεξιά. Όλα αυτά ήταν ψεύτικοι διαχωρισμοί του συστήματος που έδρασε ενάντια στην Ελλάδα όλες αυτές τις δεκαετίες. Έχουμε τα μνημόνια από το 2010, έχουμε μετά την έντονη φτώχεια η οποία συνεχίζεται και μέχρι σήμερα με συνεχείς ανατιμήσεις που μόνο ο Πρωθυπουργός μας δεν καταλαβαίνει. Είμαστε η δεύτερη πιο φτωχή χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση μετά την Βουλγαρία και να είστε σίγουροι με αυτούς τους ρυθμούς που πηγαίνουμε ότι σε λίγο καιρό θα είμαστε οι τελευταίοι. Και επίσης είμαστε η πρώτη χώρα στην ακρίβεια που ενώ σε όλη την Ευρώπη έχουμε ύφεση της αύξησης των τιμών, στην Ελλάδα συνεχίζονται να ανεβαίνουν. Αυτές οι ευρωεκλογές είναι πολύ κρίσιμες, γιατί κανείς μέχρι τώρα από τους Έλληνες ευρωβουλευτές όλων των κομμάτων δεν έχει θέσει επί το τύπο των ύλων στα ευρωπαϊκά όργανα τα ζωτικά θέματα που έχει αυτή η πατρίδα. Εχθές, σε μια συνέντευξη που είχα σε ένα κανάλι των Αθηνών, έθεσα το ζήτημα της ψεύτικης και προδοτικής συμφωνίας των Πρεσπών. Βλέπετε τώρα αυτά που λέγαμε τότε εμείς που αντιστεκόμασταν και αντιστεκόμασταν με κίνδυνο και της ζωής μας ακόμα, να επαληθευόμαστε. Το ΒΜΡΟ νίκησε στις εκλογές στα Σκόπια και τώρα θέτουν μονομερώς την ακύρωση της συμφωνίας εκ μέρους τους, κρατώντας μόνο τον όρο Μακεδονία για το κράτος τους, για την εθνικότητά τους, για τη γλώσσα τους, που εμείς τόσο ξεδιάντροπα, τόσο απόλυτα προδοτικά τα δώσαμε, χωρίς να είχαμε κανένα τέτοιο δικαίωμα αυτοί που υπόγραψαν και ψήφισαν, αλλά και αυτοί που ενώ έταξαν ότι όταν θα έρθουν στην κυβέρνηση θα τα αλλάξουν, τώρα το αρνούνται και δεν κάνουν τίποτα προς αυτή την κατεύθυνση. Και ρωτώ κάτι πολύ απλό. Τώρα ο κύριος Μητσοτάκης λέει ότι θα θέσει βέτο και δεν θα προχωρήσουν τα πρωτόκολλα που είναι να ψηφιστούν από την Ελληνική Βουλή με τα Σκόπια. Γιατί αυτό δεν το χρησιμοποιούσαν όταν έπρεπε, ώστε να μην δοθεί καθόλου ο όρος Μακεδονία.
σε ένα ξένο κράτος που δεν έχει καμιά δουλειά με τον ελληνισμό. Γιατί η Μακεδονία είναι μια λέξη, ένας όρος που αναφέρεται μόνο σε Ελλάδα, μόνο σε ελληνική ιστορία. Και εμείς το ξεπουλήσαμε. Και τώρα, αγαπητοί Κυκλαδίτες, αγαπητοί Αιγαιώτες, Αιγαιοπελαγίτες, γιατί το Αιγαίο είναι ένα και μόνο ελληνικό και θα είναι για πάντα ελληνικό, από το Καστελόριζο μέχρι την Ήμβρο και την Τένεδο και μέχρι τους Παξούς και πιο πέρα και μέχρι τα νησιά που προδοτικά δώσαμε στην Αλβανία το 1946, αυτό το Αιγαίο διακινδυνεύει. Διακινδυνεύει στα χέρια και αυτής της κυβέρνησης με τις συνεχείς επαφές μυστικές με τον Τούρκο και στα χέρια όλων των άλλων που υποτίθεται κάνουν αντιπολίτευση. Από χτες, ο Ερντογάν επέβαλε στην εκπαίδευση των Τούρκων μαθητών από το Δημοτικό το μάθημα της γαλάζιας πατρίδας. Ξέρετε τι λέει? Ότι το Αιγαίο του ανήκει μέχρι και οι Ανατολικές Κυκλάδες. Με ότι ο εναέριος χώρος φτάνει πάνω από την Άνδρο, ο εναέριος χώρος της Τουρκίας. Δικαιολογεί όλη τη βία που έχει ασκηθεί τα τελευταία 50 χρόνια του σύγχρονου πολιτισμού, υποτίθεται, στη Βόρεια Κύπρο. Όλα αυτά και εμείς από εδώ, το μόνο που κάνουμε είναι να υποκλίνεται ο Υπουργός Εξωτερικών μας, ο κύριος Γεραπετρίτης, μέχρι τα τακούνια του, μέχρι τις μύτες των παπουτσιών του, στον Ερντογάν όταν ήρθε επίσκεψη στην Ελλάδα στα ξαφνικά, που υπογράφηκαν δεν ξέρω πόσες συμφωνίες για τις οποίες δεν μάθαμε ποτέ τι περιλαμβάνουν. Θα μου πείτε ποια είναι η λύση. Η λύση είναι η υπέρβαση από αυτό το πολιτικό καθεστώς που ζούμε. Αυτή τη στιγμή, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ είναι τα κόμματα που έχουν με τη διακυβέρνησή τους φέρει την Ελλάδα σε αυτό το χείλος του γκρεμού. Το χείλος του γκρεμού είναι ο συνδυασμός της επιθετικότητας όλων των γειτόνων μας, σε συνδυασμό με την υπογεννητικότητα που έχουμε και σε συνδυασμό με την απέραντη φτώχεια που έχει οδηγήσει 500.000 νέους μας να βρίσκονται στο εξωτερικό γιατί δεν βρίσκουν δουλειά στην Ελλάδα. Και ταυτόχρονα να είμαστε συνεχώς υποδοχής μουσουλμάνων, Ισλαμιστών, λαθρέων μεταναστών, οι οποίοι χωρίς να έχουν καμία δουλειά και καμία σχέση με τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική κοινωνία, γεμίζουν τα νησιά μας, γεμίζουν τα hot spot για λίγο και μετά γίνονται μέλη των κοινωνιών μας και ιδιαίτερα στο κέντρο της Αθήνας, έχοντας αλλάξει τη δομή της ελληνικής κοινωνίας. Όλο αυτό το συνοθήλευμα των δεινών έχει φέρει την πατρίδα στο μη παρέχει. Αυτό που απαιτείται και το απαιτούν οι στιγμές, όπως δείχνει και η πορεία όλων των ευρωπαϊκών κοινωνιών, είναι ότι πρέπει να πούμε stop στο Ισλάμ. Προχτές διάβαζα ότι οι σοφοί της Ευρώπης, μεταξύ των οποίων και οι προκαθήμενοι της Ορθόδοξης Εκκλησίας, έλαβαν μέρος σε μία σύναξη και το συμπέρασμά τους ήταν να επιστρέψει ο ανθρωπισμός στην Ευρώπη. Έκαναν ένα λάθος. Ο ανθρωπισμός είναι προϊόν του χριστιανισμού. Αυτό που χρειάζεται λοιπόν είναι να επιστρέψει ο χριστιανισμός στην Ευρώπη. Και αν επιστρέψει ο χριστιανισμός στην Ευρώπη, αμέσως θα επιστρέψει και ο ανθρωπισμός και ο πολιτισμός της μη βίας και ο πολιτισμός των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Έχουμε φτάσει σε μια κοινωνία όπου μπορείς να δηλώσεις ό,τι θέλεις. 62 ή 72 διαφορετικά φύλα. Όμως το να μπορείς να δηλώσεις ορθόδοξος χριστιανός γίνεται χλέβη, γίνεται επικίνδυνο. Σου απαγορεύουν να έχεις τα συμβατά χαρακτηριστικά με την πίστη σου. Επιτρέπονται τα πάντα στην Ενωμένη Ευρώπη και στην Ελλάδα με πρωτοκαθεδρία της κυβέρνησης επιτρέπονται τα πάντα. Στον Ορθόδοξο Χριστιανό που δεν θέλει να λάβει όμως την ηλεκτρονική ταυτότητα ή το τσιπάκι για να κάνει τις τραπεζικές του εργασίες, δεν επιτρέπεται αυτή η ελευθερία. Θέλω λοιπόν, πηγαίνοντας στην Ευρωβουλή, να υπερασπίσω αυτά τα δικαιώματα των Ορθοδόξων Ελλήνων, δημοκρατών, χριστιανών, που πιστεύουν στον Χριστό και στην κοινωνία του, που πιστεύουν στον κοινωνισμό.
γιατί η Ελλάδα, ο ελληνικός πολιτισμός με τον ελληνισμό και την Ορθοδοξία δεν έχει καμία άλλη ιδεολογία ανάγκη. Θέλω λοιπόν να υπερασπίσω αυτούς τους ανθρώπους που όντας πλειοψηφία στην Ελλάδα δεν έχουν ούτε καν τα δικαιώματα της μειοψηφίας. Ζήσαμε ακολούθως τη μεγάλη κρίση της πανδημίας. Τώρα πια δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας που να αμφισβητεί ότι ναι, υπήρχε πανδημία, ναι, υπήρχε κορονοϊός, πλην όμως ήταν όλα ένα παγκόσμιο πείραμα για την υποταγή της ανθρωπότητας, την υποταγή της παγκόσμιας κοινωνίας στα κελεύσματα των ισχυρών όταν θα το χρειαστούν. Αυτό ήταν το πείραμα. Τώρα αρχίζουν όλες οι εταιρείες μία προς μία να ανακαλούν τα φάρμακά τους, τα εμβόλια τους, που όλος παράξενα μέσα σε 3 μήνες ήταν όλα έτοιμα για όλο τον κόσμο, πολλές φορές, και βεβαίως υπήρχε υποχρεωτικότητα για να γίνουν από όλους. Είναι τιμή μου που είχα τη δυνατότητα να είμαι από τους δικηγόρους που υπέγραψαν την μη αποδοχή της Συμφωνίας των Πρεσπών, μαζεύοντας υπογραφές στη Βόρεια Ελλάδα μέχρι την παραμονή που ψήφιζαν οι προδότες της Συμφωνίας στη Βολή. Είμαι περήφανος που είμαι ένας από τους δικηγόρους που υπέγραψε τη μήνυση κατά του Κοτζιά και του Καμένου και του Τσίπρα για την προδοσία. Είμαι περήφανος που υπέγραψα την αίτηση ακύρωσης κατά τη Συμφωνία των Πρεσπών. Είμαι περήφανος που είμαι ένας από τους δικηγόρους που υπέγραψε την αίτηση να μην αλλάξουν τα βιβλία ιστορίας στην Ελλάδα σύμφωνα με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Είμαι από αυτούς που υπέγραψαν κατά του συλλόγου που έγινε στη Φλόρινα τους τελευταίους μήνες και το μάθατε, για να διδάσκεται η υποτιθέμενη μακεδονική γλώσσα στα σχολεία της Ελλάδας. Και τελευταία, είμαι ένας από τους δικηγόρους που υπερασπίστηκα τους ανεμβολίαστους ενάντια στα πρόστιμα που τους έβαλαν παράνομα και που τελικά κερδίσαμε. Και είμαι, μαζί με άλλους συναδέλφους, ένας από τους δικηγόρους που υπερασπιστήκαμε τους ανεμβολίαστους υγειονομικούς, που χιλιάδες έβαλαν πάνω από την υποχρεωτικότητα και το επάγγελμά τους και πείνασαν επί χρόνια και απελήθηκαν γιατί έλεγαν την αλήθεια ότι δεν πρέπει να υπάρχει καμιά ιατρική πράξη στο 2024 που να γίνεται υποχρεωτική στο σώμα κάποιου άλλου, όπως είναι ο όρκος του Ιπποκράτη που έδωσαν όλοι. Δικαιωθήκαμε σε όλα. Δικαιωθήκαμε ηθικά. Τα δικαστήρια, εκτός από κάποια, τα χάσαμε όλα. Δεν έχει σημασία. Δυστυχώς και η δικαιοσύνη σε αυτές τις δύσκολες μέρες για την πατρίδα μας δεν έχει σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Ζούμε σε μια κοινωνία που αφενός επιτρέπονται τα πάντα και την ίδια στιγμή έχουμε σκηνές ζηλοτυπίας εναντίον των γυναικών που θέλουν να ζήσουν ελεύθερα, σαν να είμαστε πριν από την κοινωνία του 1960. Ο καθένας θεωρεί ότι μπορεί να σφάξει τη γυναίκα του επειδή τον παράτησε ή επειδή βρήκε άλλο ερωτικό σύντροφο. Ταυτόχρονα που το Νέμο, παίρνει το βραβείο της Eurovision. Θα έλεγα, πολύ λογικά, πώς γίνονται όλα αυτά. Πώς γίνεται από τη μια να επιτρέπονται να είσαι ένα από τα 72 φύλλα και ταυτόχρονα σε ένα άλλο μέρος της κοινωνίας κάποιοι να μην ανέχονται την ζήλια, την ερωτική και να προβαίνουν σε φόνους. Η απάντηση είναι μία. Η ελληνική κοινωνία και όλες οι κοινωνίες, δρώντας κάτω από αυτή την καταπίεση της δίθεν υποχρεωτικής μετεξέλιξής τους σε μια μετανεωτερική κοινωνία, όπου δεν ισχύει καμία υποχρέωση ηθικής, έφτασαν σε αυτό το αδιέξοδο. Και ζούμε αυτό το αδιέξοδο με όλα να τρέχουν δραματικά εναντίον της ανθρωπότητας το 2024, όπου υποτίθεται ο τεχνολογικός πολιτισμός έχει φτάσει στο ζενίθ και ταυτόχρονα η ανθρωπιά έχει φτάσει στον αδείο. Επειδή λοιπόν δεν θέλω να σας κουράσω και επειδή τα ζέοντα προβλήματα είναι μπροστά σε όλους, δεν υπάρχει άνθρωπος αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα που να μπορεί να γίνει ευτυχισμένος. Δεν υπάρχουν οι συνθήκες. Νέα παιδιά και δεν έχουν τη δυνατότητα να ευτυχήσουν, γιατί τους τις στερήσαμε εμείς. Τους τις στερήσαμε με τις πράξεις και τις παραλήψεις μας όλα τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό που χρειάζεται η ελληνική κοινωνία
είναι μια υπέρβαση, όπως είπα, και μετά την υπέρβαση μια εκβάθρον μεταμόρφωση. Η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που για να βρει το μέλλον της πρέπει να επιστρέψει στο παρελθόν της. Να επιστρέψει στον πατριωτισμό του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Πρέπει να επιστρέψει στο χριστιανοκοινωνισμό που είχαν οι ελληνικές κοινότητες ανέκαθεν από τα χρόνια πριν το Βυζάντιο. Στο Βυζάντιο, που είναι μια ελληνική αυτοκρατορία και την έχουμε αφήσει στη λύθη της ιστορίας, γιατί έτσι μας επέβαλαν οι Ευρωπαίοι. Οι κοινότητες που έσωσαν τον ελληνισμό μέσα στην τουρκοκρατία. Οι ελληνικές κοινότητες που έφτιαξαν αυτή την Ελλάδα μέσα από τις μεγάλες καταστροφές των 2 παγκόσμιων πολέμων και μετά του πολέμου του αδελφοκτόνου. Αυτή η Ελλάδα με αυτά τα χαρακτηριστικά της Ελληνοορθοδοξίας κατάφερε να κάνει ποδηλατάδα στην ανηφόρα, κατακόρυφα, και να αναπτυχθεί και να έχει πολιτισμό και κοινωνικότητα και κοινωνισμό μεταξύ τους. Αυτή η Ελλάδα σήμερα δεν υπάρχει. Πρέπει να επιστρέψουμε τάχιστα σε αυτήν. Αυτό που θέλω να πω, τελειώνοντας, είναι ότι εδώ στις Κυκλάδες έχουμε επιπλέον προβλήματα. Όλο το Αιγαίο και όλα τα νησιά έχουν επιπλέον προβλήματα. Είναι η νησιωτικότητα, που δεν έχει αντιμετωπιστεί από καμιά κυβέρνηση στο βάθος και στο πλάτος που της ανήκει. Στο βάθος και στο πλάτος που της αξίζει, λόγω του τεράστιου τουριστικού συναλλάγματος που φέρνει κάθε χρόνο στα ταμεία της πατρίδας. Οι Κυκλαδίτες και οι Αιγαιοπελαγίτες δεν απολαμβάνουμε αυτά που απολαμβάνουν οι Έλληνες στη στερεά Ελλάδα, στην ηπειρωτική Ελλάδα. Στον τομέα της υγείας, στον τομέα της παιδείας υστερούμε. Πρέπει λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση με τα όργανα, τα αρμόδια που έχουν για αυτές τις περιπτώσεις, να δουν από κοντά και να κληθούν εδώ να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα. Γιατί ναι, καλά να είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση των εθνών, των λαών και όχι των μονοπωλίων και των τραστ που κάνουν μόνο ανελευθερία και φτώχεια. Αλλά πρέπει να παίρνουμε και αυτά που εκεί μπορούμε να αναζητήσουμε. Και η νησιωτικότητα είναι ένα από αυτά τα μεγάλα ζητήματα που πρέπει, και το θέτω πρωτεύον αν εκλεγώ σε αυτές τις εκλογές, να φέρουμε στις Κυκλάδες, σε όλο το Αιγαίο και στο Ιόνιο, στα νησιά, την ποιότητα της υγείας και της παιδείας που της αναλογεί. Εγώ προσωπικά θα παραμείνω όπως πάντα και όπως με έχετε γνωρίσει, στην κατεύθυνση της υπεράσπισης του αδυνάμου, σε αυτή τη κατάσταση τώρα που προσπαθώ με νύχια και με δόντια να σώσω ως δικηγόρος τις περιουσίες όλων των Κυκλαδιτών από την κυβερνητική προσπάθεια να πάρει όλες τις εκτάσεις τις πορτολιβαδικές ως δημόσιες και να τις δώσει στο Ταϊπέδ και από εκεί στην Γερμανία. Προσπαθώ με νύχια και με δόντια συνεχώς να σώσω τις κατοικίες των ανθρώπων που πήραν ένα δάνειο για να στεγάσουν τα όνειρά τους και την οικογένειά τους και τους τα παίρνουνε μπυρ παρά, πετώντας τους στον δρόμο. Αυτή η κατεύθυνση, αυτές οι πράξεις μου, όπως τις έχετε βιώσει και όπως με ξέρετε σαν 12 χρόνια νομαρχιακό σύμβουλο Κυκλάδων, θα συνεχίσουν να είναι η προτεραιότητά μου. Ζητώ την ψήφο σας, ειδικά ως Αιγαιοπελαγίτης, ως Κυκλαδίτης. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Η συμμαχία μου με τη Φωνή Λογικής και η συμμετοχή μου προσωπικά στο ψηφοδέλτιο της Φωνής Λογικής σε αυτές τις ευρωεκλογές υπό την Αφροδίτη Λατινοπούλου έγινε με πολλή σκέψη, πολλή προσοχή και πολλή μελέτη. Όπως είπα πιο πριν, η Ελλάδα χρειάζεται μία υπέρβαση στο πολιτικό σκηνικό της. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο με μία πατριωτική δύναμη, η οποία να είναι αληθινή, να είναι λογική, να είναι αντικειμενική και να μην υποπίπτει στα ελαττώματα που έπεσαν άλλες προσπάθειες του παρελθόντος, οι οποίες απεδείχθησαν μη αληθινές. Δεν θέλω να κάνω κριτική σε άλλα κόμματα που αυτοαποκαλούνται πατριωτικά. Εσείς ξέρετε τις αδυναμίες που επεδείχθησαν, τις αδυναμίες που υπάρχουν μέχρι και σήμερα σε αυτούς τους πολιτικούς οργανισμούς και
Εγώ δεν θέλω να τις επαναλάβω, κρατώντας σε ένα επίπεδο που αναλογεί εδώ, στην πρωτεύουσα των Κυκλάδων. Η φωνή λογικής με την Αφροδίτη Λατινοπούλου είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει αυτή τη στιγμή και δίνει τα εχέγγυα εμπιστοσύνης ότι αυτή τη φορά θα πετύχει το εγχείρημα μιας δυνατής, λογικής, πατριωτικής δύναμης, η οποία θα μπορεί να φέρει σε πέρα στο τεράστιο έργο που έχουμε μπροστά μας. Να κάνουμε την υπέρβαση του πολιτικού σκηνικού του σημερινού και να αναμορφώσουμε την ελληνική πολιτική σκηνή υπέρ του ελληνικού έθνους, υπέρ της Ελλάδας ως πατρίδα